Για 11 ολόκληρα χρόνια, ο χρόνος έχει σταματήσει για τον Φώτη Καριοφύλλα. Ο πατέρας του χάθηκε από προσώπου γης το 2015 και οι αρχές, παρά τις έρευνες, βρίσκονται σε πλήρη αδιέξοδο. Όμως ο Φώτης πλέον δεν ελπίζει σε ένα θαύμα. Είναι πεπισμένος πως πίσω από την εξαφάνιση κρύβεται μια εγκληματική ενέργεια. Η υπόθεση ανοίγει ξανά, με μήνυση για ανθρωποκτονία. Η αλήθεια είναι κάπου εκεί έξω, θαμμένη στο Άργος, και ο γιος του Χρήστου είναι αποφασισμένος να τη βρει. Κάνω αίτηση να μιλήσουνε. Μιλήστε, παιδιά. Μιλήστε. Όποιος ξέρετε, μιλήστε. Στο Άργος ήταν μια προσωπικότητα γνώριμη σε όλους. Ένας άνθρωπος εργατικός, με έντονη παρουσία στην τοπική κοινωνία, που κάποτε διέθετε μια αξιοζήλευτη περιουσία και τα δικά του σκαπτικά μηχανήματα. Η μοίρα όμως του έπαιξε το πιο σκληρό παιχνίδι. Η απώλεια της γυναίκας του, που έφυγε νωρίτερα νικημένη από τις ουσίες, φαίνεται πως ήταν το χτύπημα που τον λύγησε οριστικά. Ο Χρήστος παρασύρθηκε στον ίδιο σκοτεινό κόσμο του εθισμού, χάνοντας μέσα σε λίγα χρόνια ό,τι είχε χτίσει με κόπο. Ένα τέλειο παιδί, μέχρι τα 27 του χρόνια. Δούλευε, είχε δική του δουλειά, επιχείρηση στα χωράφια, με ένα μπολοζάκι, έφτιαχνε χωράφια και τέτοια. Έχει δουλέψει σε πάρα πολλές δουλειές. Αυτή η δραματική αλλαγή στη ζωή του τον έκανε ευάλωτο. Η απουσία του έγινε αμέσως αισθητή στην πόλη, καθώς παρά τα προβλήματά του παρέμενε ένα πρόσωπο που δεν περνούσε απαρατήρητο. Ήταν η ευάλωτη κατάστασή του αυτή που τον έκανε στόχο εκείνη την μοιραία πρωτομαγιά, ή μήπως η παλιά του περιουσία άφησε πίσω της ανοιχτούς λογαριασμούς που κάποιοι θέλησαν να κλείσουν με το πιο βίαιο τρόπο. Ο Χρήστος λείπει τώρα, είναι 28 μέρες, χωρίς να έχουμε ένα τηλέφωνο, μία πληροφορία, εκτός από πριν 4 μέρες που μας είπαν κινήθηκε στην πλατεία. Για πείτε μας αναλυτικά τι πληροφόρηση έχετε όλες τις μέρες από φίλους, από γνωστούς ή από κάποιους που τον έχουν δει. Με τη σειρά. Από εδώ λοιπόν εσείς έχετε να το δείτε από τις 30 του μήνα, Ναι. το βράδυ στις 11 η ώρα. Ναι. Έτσι, 30 Απριλίου. Ναι. Την άλλη μέρα λοιπόν είχαμε Πρωτομαγιά. Πείτε μας τι πληροφόρηση έχετε. Τίποτα. Την Πρωτομαγιά το πρωί έλειπε. Ναι. Λοιπόν, δεν έλειπα κι εγώ, έφυγα, ήρθα το απόγευμα, δεν είχε έρθει στο σπίτι, δεν είχε έρθει καθόλου. Ναι. Από εκεί είχαμε μία πληροφόρηση, μας είπε μία κοπέλα, ότι βρίσκεται κάπου εδώ στην Κίο. Για 2-3 μέρες ήμουνα ήσυχη, ότι κάπου εκεί θα είναι, γιατί δεν το έχει ξανακάνει ποτέ. Μια κοπέλα άγνωστη σε εσάς. Όχι, δεν είναι. Είναι γνωστή, Ναι. είναι γνωστή η κοπέλα. Και σας είπε Και ότι- μας είπε ότι κάποιος της είπε κάτι, δεν ξέρω τι, ότι είναι εκεί. Ναι. Μετά από 3 μέρες, ξανά τη ρώτησα εγώ γιατί δεν ήρθε ο Χρήστος και μου λέει δεν πρέπει να είναι εκεί. Πρέπει να είναι κάπου αλλού, προς τα Λευκάκια, σε ένα φίλο. Περάσανε πάλι, μία εβδομάδα πέρασε. Βρήκα το τηλέφωνο και πήρα εγώ το παιδί αυτό. Και Το μου φίλο λέει, του στα Λευκάκια. ναι, στα Λευκάκια, και μου λέει, Βάση, όχι, μου λέει. Με τον Χρήστο το γνωρίζω, αλλά φίλοι δεν είμαστε για να μείνει στο σπίτι. Πήγε στην αστυνομία, όχι. Από εκεί εγώ κινήθηκα και πήγα στην αστυνομία που το βάλαμε στο Silver Alert, πώς το λένε, μετά στην Νικολούλ, μετά στο κανάλι εδώ, το τοπικό. Το καλοκαίρι του 2015 το Άργος παγώνει. Χωρίς καμία προειδοποίηση, ο Χρήστος Καριοφύλλας εξαφανίζεται μυστηριωδώς, αφήνοντας πίσω του μόνο σιωπή. Η οικογένειά του, βυθισμένη στην αγωνία, κινητοποιεί αμέσως τις αρχές.
Οι έρευνες ξεκινούν με ένταση, χτενίζοντας τα γύρω χωριά και κάθε πιθανή γωνία της Αργολίδας. Φτάσαν σε ακτίνα 50 χιλιόμετρων. Αστυνομία, φίλοι και συγγενείς αναζητούν ένα ίχνος, μια μαρτυρία, κάτι που να δείχνει που χάθηκε ο 43χρονος άντρας. Όμως κάθε προσπάθεια πέφτει στο κενό. Αυτό που κάνει την υπόθεση να μοιάζει με άλλο το γρίφο είναι αντικρουόμενες μαρτυρίες. Αντί για απαντήσεις, οι αρχές έρχονται αντιμέτωπες με ένα πλέγμα αντιφάσεων. Άνθρωποι από το περιβάλλον του δίνουν διαφορετικές εκδοχές για το πού βρισκόταν και με ποιους μίλησε τις τελευταίες του ώρες, θολώνοντας το τοπίο της έρευνας. Η πιο σκοτεινή πτυχή, ωστόσο, παραμένει η φημολογούμενη εμπλοκή του με δύσκολα άτομα της νύχτας και κυκλώματα ναρκωτικών. Η πληροφορία ότι ο Χρήστος μπορεί να έχει ανοίξει επικίνδυνες παρτίδες με τον υπόκοσμο προκαλεί ανατριχύλα. Ήταν η εξαφάνισή του μια επιλογή φυγής ή το αποτέλεσμα μιας μοιραίας σύγκρουσης με ανθρώπους που δεν αφήνουν ίχνη πίσω τους? Το Άργος κρατά ακόμα το μυστικό του κλειδωμένο, ενώ οι αντιφάσεις συνεχίζουν να στοιχιώνουν την αναζήτηση της αλήθειας. «Φίλε, θα με σκοτώσουν». Αυτά ήταν τα λόγια που πάγωσαν το φως στο τούνελ. Ένας μάρτυρας κλειδί που φαίνεται να γνωρίζει πρόσωπα και καταστάσεις. Φέρνει στο φως μια συγκλονιστική πληροφορία. Λίγες μέρες πριν το νήμα της ζωής του Χρήστου κοπεί απότομα, ο ίδιος φαινόταν παγιδευμένος. Ζήτησε χρήματα και με το βλέμμα γεμάτο αγωνία εκμυστηρεύτηκε πως κάποιοι, τους οποίους δεν κατονόμασε, τον απειλούσαν ευθέως με θάνατο. Οι τελευταίες του ώρες μοιάζουν με ένα μπερδεμένο πάζλ. 6 το πρωί, ανήμερα της εξαφάνισης, μια ιδιοκτήτρια περιπτέρου τον βλέπει να προσπαθεί να αγοράσει ένα εισιτήριο για την Αθήνα. Ήταν μόνος, ταλαιπωρημένος, σαν ένας άνθρωπος που προσπαθούσε απεγνωσμένα να ξεφύγει από κάτι. Την ίδια στιγμή, μια άλλη μαρτυρία προσθέτει νέα ερωτήματα. Κάποιος τον είδε να περνά με το ποδήλατό του, κατευθυνόμενος προς το κεφαλάρι. Στάθηκε για λίγο, είπε τον προορισμό του και χάθηκε στο δρόμο. Ήταν Πρωτομαγιά ή την προηγούμενη μέρα. Η μνήμη του μάρτυρα θολώνει, αλλά το ερώτημα παραμένει. Προσπαθούσε ο Χρήστος να κρυφτεί σε ένα γειτονικό χωριό ή το ταξίδι προς την Αθήνα ήταν η τελευταία του ελπίδα για σωτηρία? Ψάχνω να βρω με ποιον μπορεί να είχε ραντεβού εκείνη την ημέρα που είχες εσύ μήπως? Εγώ τον είδα που βγήκε από τις Παράγκες. Σε ποια περιοχή? Εκεί που ψάξατε, στη Νέα Αιγύρο. Η κυρία Βασιλική, μιλώντας στην κάμερα του φως στο τούνελ, ανακαλεί τις τελευταίες στιγμές που είδε το παιδί της. Εκείνο το διάστημα ο Χρήστος δεν ήταν ο εαυτός του. Μια έντονη ανησυχία τον κυρίευε, ενώ τα προβλήματα υγείας του έκαναν ακόμα και την ανάσα του να μοιάζει με αγώνα. Η τελευταία εικόνα που έχει χαραγμένη στο μυαλό της είναι ο Χρήστος να κάθεται στην αυλή του σπιτιού τους μέσα στη νύχτα. Όταν ξημέρωσε η Πρωτομαγιά του 2015, το σπίτι ήταν βουβό. Ο Χρήστος είχε εξαφανιστεί. Η αρχική καθησυχαστική σκέψη πως ίσως πήγε σε φίλους γρήγορα έδωσε τη θέση της στον απόλυτο τρόμο, καθώς οι ώρες γίνονταν μέρες. Η επιμονή του Φώτη μετά την πολύχρονη εξαφάνιση του πατέρα του δεν πέρασε απαρατήρητη. Το φως στο τούνελ ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά του και επέστρεψε για δεύτερη φορά στο Άργος, ανοίγοντας ξανά τον φάκελο της εξαφάνισης του 43χρονου τότε Χρήστου Καριοφύλλα. Αυτή η δεύτερη έρευνα έφερε στην επιφάνεια μια μαρτυρία που αλλάζει τα πάντα. Ένας άνθρωπος που γνωρίζει καλά το παρασκήνιο της περιοχής έσπασε τη σιωπή του και περιέγραψε μια σκηνή που παγώνει το αίμα.
Τον είδα τον Χρήστο, λέει στην εκπομπή. Ήταν ταλαιπωρημένος με το ποδήλατό του σε ένα πολύ συγκεκριμένο χώρο. Όμως δεν ήταν μόνος. Σύμφωνα με το μάρτυρα, εκείνη ακριβώς τη στιγμή ένα γνώριμο αυτοκίνητο μπήκε στον ίδιο χώρο. Άρα λογικά αυτός που φέρεται να ήταν μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο τον είδε τον Χρήστο. Ναι, πώς δεν τον είδε. Και πώς έμαθες ότι εξαφανίστηκε? Μετά από 3 μέρες από μια κοπέλα. Τι πιστεύεις ότι έχει συμβεί? Ότι τον έχουν φάει και τον έχουν πετάξει κάπου. Ο άνθρωπος που βρισκόταν μέσα στο όχημα φαίνεται να είναι το τελευταίο πρόσωπο που είδε το Χρήστο ζωντανό. Αυτός που ήταν στο αμάξι ξέρει σίγουρα τι απέγινε, δηλώνει ο μάρτυρας με βεβαιότητα, καταλήγοντας σε ένα σοκαριστικό συμπέρασμα. Πιστεύω πως τον έχουν φάει και τον έχουν πετάξει κάπου. Οι απειλές που δεχόταν ο Χρήστος πριν χαθεί, το γνωστό αυτοκίνητο και ένα συγκεκριμένος χώρος που ίσως κρύβει το τελευταίο του μυστικό. Ποιος ήταν ο οδηγός του αυτοκινήτου και γιατί κανείς δεν τον ανάγκασε να μιλήσει μέχρι σήμερα? Βρέθηκα στον Αχλαδόκαμπο, σε μια ταβέρνα. Ήταν πρόσφατο το γεγονός. Είπε λοιπόν κάποιος εκεί από την παρέα ότι την Πρωτομαγιά, ήταν Πρωτομαγιά τότε που ο Χρήστος ήταν στον Αχλαδόκαμπο. Ότι την ημέρα εκείνη ήταν στο μαγαζί με μια παρέα. Από το μαγαζί αυτό έφυγε ο Χρήστος και μετά εξαφανίστηκε. Ο Χρήστος τέτοιο άδοξο τέλος δεν το άξιζε. Η έρευνα του τούνελ φτάνει σε ένα κομβικό σημείο, στον Αχλαδόκαμπο. Εκεί ο ιδιοκτήτης μιας ταβέρνας σπάει τη σιωπή του και δίνει μια μαρτυρία γεμάτη ακριβείς λεπτομέρειες για τις τελευταίες ώρες που εθεάθη ο Χρήστος. Είναι το απόγευμα της Πρωτομαγιάς του 2015. Το μαγαζί σφίζει από ζωή λόγω της ημέρας. Επικρατεί το διαχώρητο από το γλέντι. Όμως ο ιδιοκτήτης θυμάται τον Χρήστο πεντακάθαρα. Καθόταν έξω, σε ένα γωνιακό τραπέζι. Δεν ήταν μόνος. Μαζί του βρισκόταν ένας άντρας, ο Γιώργος Τάδε, και 2 κοπέλες. Η ώρα είναι περίπου 5 με 6 το απόγευμα. Ο ιδιοκτήτης ανακαλεί μια συγκεκριμένη λεπτομέρεια που του έκανε εντύπωση. Ο Χρήστος σηκώθηκε να φύγει πριν νυχτώσει, λέγοντας πως το λογαριασμό θα τον πλήρωνε ο φίλος του που παρέμεινε στην παρέα. Φεύγοντας ο Χρήστος συνοδευόταν από τη μία κοπέλα. Παράλληλα, μετά από ερώτηση που του έγινε από δημοσιογράφο του Φως στο Τούνελ, ο στενός φίλος του αγνοούμενου Χρήστου δεν παραδέχεται ότι βρισκόταν μαζί του στην ταβέρνα του Αχλαδόκαμπου την Πρωτομαγιά της εξαφάνισής του, υποστηρίζοντας πως η επίσκεψη αυτή είχε γίνει χρόνια πριν, εκτιμώντας πως ο Χρήστος έχει εξαφανιστεί από τρίτους. Ο φίλος αναφέρεται επίσης σε μια γυναίκα από την προσωπική ζωή του αγνοούμενου, δημιουργώντας αντίφαση με προηγούμενες καταθέσεις. 2-3 χρόνια πίσω Σε συγκεκριμένη ταβέρνα. ναι, όχι όμως την ημερομηνία, δηλαδή την Πρωτομαγιά που εξαφανίστηκε. Συνοδευόσασταν από κάποιες κοπέλες? Ναι, μία ήταν η... Εσείς πότε τον είδατε τελευταία φορά πριν εξαφανιστεί, θυμάστε? Εγώ τελευταία φορά, σου λέω, πριν εξαφανιστεί, τον είχα δει εκεί μία εβδομάδα με 10 μέρες που κάναμε την τελευταία βόλτα από τον Αχλαδόκαμπο που σου είπα. Εσείς τι πιστεύετε ότι έχει συμβεί? Η εκτίμησή μου να πούμε πρέπει να τον έχουν εξαφανίσει. Τώρα πήγε, δεν γνωρίζω. Η έρευνα για την τύχη
του Χρήστου Καριοφύλλα μοιάζει πλέον με ένα λαβύρινθο από αντικρουόμενες πληροφορίες και μαρτυρίες που αλληλοαναιρούνται. Κάθε φορά που ένα νέο στοιχείο έρχεται στο φως, μια άλλη κατάθεση έρχεται να το ανατρέψει, περιπλέκοντας ακόμα περισσότερο το έργο των αρχών. Αυτό το θολό τοπίο γεννά ένα βασανιστικό ερώτημα. Πρόκειται για απλή σύγχυση λόγω του χρόνου που πέρασε, ή μήπως βρισκόμαστε μπροστά σε μια εσκεμμένη προσπάθεια από προσανατολισμού? Σε μια μικρή κοινωνία όπως το Άργος, οι ψήθυροι είναι πολλοί, αλλά η αλήθεια παραμένει καλά κρυμμένη πίσω από τις αντιφάσεις εκείνων που είδαν ή που επέλεξαν να μην δουν τις τελευταίες κινήσεις του Χριστού. Την ίδια μέρα τον είδανε τον Χρήστο και προχώραγε προς Μήλους. Είναι κοντά εδώ στο Φεύγοντας, ναι, είναι κοντά η περιοχή. Και πέρασε από ένα φίλο, λέει ότι τον είδε, ο φίλος μιλήσανε και του λέει πάω μέχρι λίγο πιο κάτω και θα γυρίσω να πιούμε καφέ. Αυτά. Μετά δεν γύρισε. Τα στοιχεία που έρχονται στο φως, όπως ότι ο Χρήστος κινούνταν αποκλειστικά με ποδήλατο και δεν είχε άμεση πρόσβαση στο κινητό του τηλέφωνο, το οποίο χειριζόταν φιλικό πρόσωπο, καταδεικνύουν την απόλυτη εξάρτηση από το περιβάλλον του. Αυτές οι λεπτομέρειες καθιστούν το σενάριο της εδελούσιας φυγής εξαιρετικά αμφίβολο, εγείροντας ερωτήματα για το ρόλο των οικείων του. Μέσα σε αυτό το σκοτεινό πέπλο μυστηρίου, ο Φώτης αποκαλύπτει μια σκληρή πραγματικότητα. Ο πατέρας του πάλευε με τους δικούς του δαίμονες, βυθισμένος στον κόσμο των ουσιών. Αυτός ο κόσμος φαίνεται πως κρατά μέχρι σήμερα το κλειδί της εξαφάνισης. Ο γιος του περιγράφει σκηνές που θυμίζουν θρίλερ. Άγνωστοι να τον παρακολουθούν στις σκιές και πληροφοριοδότες του περιθωρίου να ζητούν λίτρα για μια πληροφορία που ίσως δεν έδιναν ποτέ. Μου ζήτησε χρήματα για να μου πει την αλήθεια. Κλείσαμε ραντεβού, αλλά δεν εμφανίστηκε ποτέ, εξομολογείται ο Φώτης. Στην τοπική κοινωνία, οι ψήθυροι παίρνουν τη μορφή εφιάλτη. Φήμες για κυκλώματα, εμπορίας ναρκωτικών και σκληρές συγκρούσεις που κατέληξαν σε φωνικό. Ο Φώτης νιώθει την ανάσα των εμπόρων πάνω του, μια διαρκή παρακολούθηση από εκείνους που φοβούνται την επιμονή του. «Ξέρω ότι με προσέχουν, γιατί δεν σταματώ να ψάχνω», λέει με βεβαιότητα. «Αλλά το πώς θα το αποδείξω είναι το μεγάλο μου αγκάθι». Να κάνω κάτι για το Φωτάκο και όλο για το Φωτάκο. Όλα για το Φωτάκο. Αλλά Και είχε μείνει και μόνος του, έτσι, είχε χάσει τη γυναίκα του. πέθανε και η γυναίκα του. Είχε χάσει τη γυναίκα του. Αρρωσταίνει η γυναίκα του, πέθανε η γυναίκα του και έμεινε μετά. Και εκεί ήταν που ταράχτηκα τα νερά του Χρήστου και έχασε το γίγαντα τα πόδια του. Έμεινε μόνος του μετά. Αρρώστησε κι αυτός και έγινε αυτά που γίνανε. Πολύ μεγάλο σοκ. Είναι μια μεγάλη λύπη η οποία έχασα τη μητέρα μου, εξαφανίστηκε ο πατέρας μου και αυτό ήταν για μένα μια μεγάλη λύπη. Ένα προσωπικό δράμα. Για τον Φώτη, η λογική είναι πιο ισχυρή από κάθε αμφιβολία. Αν ο πατέρας του είχε επιλέξει απλώς να φύγει, αν ήταν ακόμα κάπου ζωντανός, δεν θα είχε αφήσει 11 χρόνια να περάσουν στη σιωπή. Θα είχε βρει έναν τρόπο, μια στιγμή, για να δώσει ένα σημάδι ζωής στο γιο του ή στη γιαγιά του. Αυτή η παρατεταμένη, παγωμένη σιωπή είναι για εκείνον η μεγαλύτερη απόδειξη πως κάτι κακό συνέβη εκείνη τη νύχτα. Σήμερα ο Φώτης Καριοφύλλας στέκεται απέναντι στον χρόνο και στη λύθη. Ο αγώνας του δεν είναι απλώς μια αναζήτηση, είναι μια υπόσχεση που έδωσε στον εαυτό του. «Δεν θα σταματήσω», δηλώνει, απαιτώντας πλέον το αυτονόητο, μια έρευνα σε βάθος, χωρίς κενά και παραλήψεις. Κάνω προσπάθειες
και βγαίνω συναντάω γνωστούς και φίλους και ρωτάω για τον πατέρα μου. Πώς ήταν εκείνο τον καιρό, πώς χάθηκε τα λοιπά και κάτω από ποιες συνθήκες. Αυτή η προσπάθεια με κρατάει ζωντανό. Μου δίνει ελπίδα. Μέσα σε αυτή την οδυνηρή αναζήτηση, η φωνή της μητέρας του Χρήστου, της κυρίας Βασιλικής, έρχεται να προσθέσει ένα ακόμα επίπεδο δραματικότητας. Μιλώντας στη κάμερα του φως στο τούνελ, ανακαλεί τις τελευταίες στιγμές που είδε το παιδί της. Εκείνο το διάστημα, ο Χρήστος δεν ήταν ο εαυτός του. Μια έντονη ανησυχία τον κυρίευε, ενώ τα προβλήματα υγείας του έκαναν ακόμα και την ανάσα του να μοιάζει με αγώνα. Η τελευταία εικόνα που έχει χαραγμένη στο μυαλό της είναι ο Χρήστος να κάθεται στην αυλή του σπιτιού τους μέσα στη νύχτα. Όταν ξημέρωσε η Πρωτομαγιά του 2015, το σπίτι ήταν βουβό. Ο Χρήστος είχε εξαφανιστεί. Η αρχική καθησυχαστική σκέψη πως ίσως πήγε σε φίλους, γρήγορα έδωσε τη θέση της στον απόλυτο τρόμο, καθώς οι ώρες γίνονταν μέρες. Παρά τη γιγαντιαία κινητοποίηση εθελοντών και εκπαιδευμένων σκύλων που χτένισαν κάθε σπιθαμή της περιοχής, το αποτέλεσμα ήταν το απόλυτο 0. Λες και άνοιξε η γη και τον κατάπιε, λέει με τρεμάμενη φωνή. Αν κάποιος ξέρει κάτι, καλύτερα, παραπάνω, περισσότερα, πρέπει να ενημερώσει, τουλάχιστον να ησυχάσει αυτή η γυναίκα. Να ησυχάσει και ο γιος του τώρα που πλέον έγινε παλικάρι, να πάρει μια απόφαση για τον πατέρα του. Ο οποίος μέσω διαδικτύου συνεχώς με αναρτήσεις κάνει έκκληση. Κάθε μέρα και τα βλέπω και συγκινούμε και που το βλέπω και εγώ να πούμε για τον αγώνα που κάνει ο Φωτάκος για αυτή την κατάσταση. Σήμερα η μόνη της ηλιαχτίδα είναι ο εγγονός της, ο γιος του Χρήστου, που της δίνει τη δύναμη να συνεχίσει. Φοβάμαι ότι το παιδί μου δεν ζει, αλλά ακόμα ελπίζω, εξομολογείται, απευθύνοντας μια τελευταία απεγνωσμένη έκκληση. Να σπάσει επιτέλους η σιωπή, να ανοίξουν τα στόματα που ξέρουν την αλήθεια για το τι πραγματικά συνέβη εκείνη τη μοιραία νύχτα. Τι σημαίνει ο Φώτης για σας? Για μένα. Χάρισμα Θεού να χάσω το παιδί μου. Έχω το εγγόνι μου. Αυτό είναι τα πάντα για μένα. Πρώτα έχασε τον παππού. Μετά τη μάνα του. Μετά τον πατέρα του. Εντάξει. Είναι δύσκολο. Αρρώστησανε μετά. Αρρώστησε και η Άννα. Το 2004 πήρα εγώ το παιδί. Και από τότε είμαστε μαζί. Ήταν κοντά στο παιδί τους? Ναι, ήτανε. Και η μάνα τον αγαπούσε πολύ, αλλά δεν μπορούσε. Καλά είναι. Η καθημερινότητά του είναι με αυτή την αγωνία. Με αυτή την αγωνία. Υπάρχει και η άγνοια. Τι απέγινε. Πού είναι ο πατέρας του. Ζει. Δεν ζει. Να μάθουμε, να πάρουμε μία απάντηση. Να πάρουμε την απάντηση γιατί και ο γιος του είναι στενοχωρημένο πολύ. Το παιδί δεν θέλει να μάθει πού είναι ο πατέρας του. Τι έχει γίνει. Ο Φώτης Καριοφύλας, έχοντας στην πλάτη του το βάρος της απώλειας και της μητέρας του, δεν ζητά απλώς απαντήσεις, απαιτεί δράση. Τον περασμένο Δεκέμβριο έκανε ένα καθοριστικό βήμα, χτυπώντας την πόρτα της Αγγελίας Ναυπλίου. Με μια επίσημη αίτηση ζήτησε το αυτονόητο. Να φύγει η υπόθεση από τα τοπικά στεγανά και να αναλυθεί από μια ειδικά οργανωμένη αστυνομική ομάδα από την Αθήνα, ικανή να ξεδιαλύνει το σκοτάδι τόσων ετών. Οπλισμένος με νέες μαρτυρίες από το στενό περιβάλλον του πατέρα του, ο Φώτης φέρνει στο φως στοιχεία που φωνάζουν για εγκληματική ενέργεια. Από το πλατό της εκπομπής «Αλήθειες με τη Ζήνα»,
η κραυγή του για δικαιοσύνη ακούστηκε σε όλη τη χώρα. Για το παιδί που μεγάλωσε με τη γιαγιά του, ο χρόνος δεν γιατρεύει την πληγή της εξαφάνισης που σημειώθηκε τα μεσάνυχτα της 30ης Απριλίου 2015. Αντίθετα, η βεβαιότητά του πως ο πατέρας του έπεσε θύμα ανθρωποκτονίας γίνεται η κινητήριος δύναμη για να μην επιτρέψει σε κανένα να ξεχάσει. Η μάχη για την αλήθεια έχει πλέον περάσει σε νέο επίπεδο και ο Φώτης είναι αποφασισμένος να φτάσει μέχρι το τέλος. 11 χρόνια μετά, ο αγώνας για τον εντοπισμό του Χρήστου Καριοφύλλα παραμένει ανοιχτός. Σήμερα θα ήταν 54 ετών. Τα ίχνη του χάθηκαν οριστικά εκείνο το βράδυ. Ο Χρήστος έχει ύψος 1,70. Είναι αδύνατος και έχει καστανά μάτια. Τελευταία φορά που εθεάθη φορούσε τζιν παντελόνι, μαύρη μπλούζα, μαύρο μπουφάν και μαύρα παπούτσια. Αν είδατε οτιδήποτε, αν γνωρίζετε το παραμικρό για εκείνη τη νύχτα ή για την τύχη του Χρήστου Καριοφύλλα, μη σιωπήσετε. Επικοινωνήστε τώρα με την υπηρεσία Silver Alert όλο το 24ωρο στην εθνική γραμμή SOS 1065. Η αλήθεια δεν μπορεί να μείνει για πάντα στο σκοτάδι. Και ζητώ από τους φίλους να κάνουν διάφορες κοινοποιήσεις των αναρτήσεών μου για να διαδοθεί παντού το πρόβλημά μου. Και αν γνωρίζει κάποιος να το πει. Η μάχη του Φώτη για δικαιοσύνη μπαίνει πλέον σε μια νέα, πιο αποφασιστική φάση. Αναγνωρίζοντας πως ο χρόνος κυλάει εις βάρος της αλήθειας, ο γιος του Χρήστου Καριοφύλλα προχώρησε σε ριζικές αλλαγές στην ομάδα που τον πλαισιώνει. Έχοντας διακόψει τη συνεργασία του με τον ερευνητή Χάρη Βεραμών και τη δικηγόρο Βούλα Δημητριάδου, ο Φώτης δεν έμεινε μόνος. Στο πλευρό του βρίσκεται πλέον η εξειδικευμένη ομάδα Ανούμπης με επικεφαλής τον κύριο Αλεξανδρή. Μια ομάδα που ειδικεύεται σε εξαιρετικά δύσκολες υποθέσεις εξαφανίσεων και κλειστών φακέλων, χρησιμοποιώντας εκπαιδευμένους σκύλους και σύγχρονα μέσα έρευνας. Παράλληλα, ένας νέος νομικός σύμβουλος έχει αναλάβει τη διαχείριση της υπόθεσης, φέρνοντας νέα ορμή στις κινήσεις προς τις αγγελικές αρχές. Αυτή η αλλαγή φρουράς δείχνει πως ο Φώτης είναι διατεθειμένος να εξαντλήσει κάθε πιθανότητα και να συνεργαστεί με τους πιο εξειδικευμένους επαγγελματίες προκειμένου να σπάσει το διέξοδο των 11 ετών. Για εκείνον, η συνεργασία με την Ανούμπης δεν είναι απλώς μια νέα βοήθεια, αλλά μια τελευταία πανίσχυρη προσπάθεια να βρεθεί η απάντηση που το Άργος κρατάει πεισματικά κρυμμένη. Δεν πρόκειται για μια απλή ομάδα αναζήτησης, αλλά για μια εξειδικευμένη μονάδα που ιδρύθηκε το 2022 και ειδικεύεται στα πιο δύσκολα σενάρια, από εγκληματικές ενέργειες και φυσικές καταστροφές μέχρι αεροπορικά ατυχήματα. Γνωρίζοντας προσωπικά τον Φώτη, μπορώ να σας πω ότι αυτό το παιδί δεν ζητάει εκδίκηση. Ζητάει το δικαίωμα να θάψει στον πατέρα του και να ησυχάσει η ψυχή του. 11 χρόνια είναι πάρα πολλά για να ζει κάποιος με αυτό το γιατί. Σήμερα κάνω μια προσωπική έκκληση σε εσάς που ξέρετε. Σε εσάς που είδατε κάτι εκείνη την πρωτομαγιά στο Άργος ή στον Αχλαδόκαμπο και μέχρι σήμερα φοβόσασταν ή επιλέγατε τη σιωπή. Η σιωπή σας όμως είναι αυτή που κρατάει μια οικογένεια δέσμια στο μαρτύριο. Σας παρακαλώ, βοηθήστε μας να σπάσουμε αυτό το τείχος. Αν γνωρίζετε το παραμικρό, ακόμα και μια λεπτομέρεια που σας φαίνεται ασήμαντη, μιλήστε. Μην αφήσετε άλλη μια χρονιά να περάσει στο σκοτάδι. Βοηθήστε το Φώτη να βρει την αλήθεια. Κάντε μια κοινοποίηση αυτού του βίντεο. Ποτέ δεν ξέρετε σε ποια οθόνη μπορεί να φτάσει και ποια συνείδηση μπορεί να ξυπνήσει. Η αλήθεια του Χρήστου Καριοφύλλα πρέπει επιτέλους να βγει στο φως.